Hello to all KGL contestants and the team of Hellenic English Council. We're really happy to be part of this community and so proud to have been winners of previous KGL contests. The whole experience was unforgettable, and we never thought of it as an exam, but as a way to use our knowledge in a very rewarding contest. We all know English in a way, but English can be fun and give you the chance to prove what you know. It's not about winning, it is a process that makes you part of a global English community. Thank you a lot, Hellenic English Council, for providing us with that opportunity. KGL contestants, get ready for your next competition. And let's find the next global winner. Bye from George, Rafaela, Olga, Panagiotis. Hi, my name is Katerina and I'm 11 years old. I live in Thessaloniki and I was the winner of the KGL contest Level A1. Last October, I took part in the KGL Global event held in Thessaloniki. It was an amazing experience and I met a lot of people from all around the world. I made a lot of new friends and I had a great time. Hello to everyone, I'm Theodosis. I am really happy to have entered the KGL competition and at the same time I am proud to be last year's national winner at Pre-A1 level. I love competitions, but I mostly love KGL competition. I think it's a fun and rewarding contest that makes you feel part of a global community. It was a fantastic experience and I totally recommend it to all students. Thank you. Είμαι ο Κωνσταντίνος Αποστόλου από το The Scholar Group Νάκου στην Πετρούπολη. Πέρυσι βγήκα πρώτος στο διαγωνισμό KGL στην κατηγορία μου και συμμετείχα στο παγκόσμιο τελικό. Ήταν μια πραγματικά υπέροχη εμπειρία που όλοι αξίζει να ζήσετε. Είμαι η Βόνη Ειρήνη Τσερωτά και είμαι από το 5ο Δημοτικό Σχολείο Ρόδου και είναι η πρώτη φορά που είμαι στο διαγωνισμό και είμαι πολύ χαρούμενη που συμμετείχα και που ήρθα στη Θεσσαλονίκη και αυτό. Το όνομά μου είναι Κελικίδη Μαρία, είμαι από το 1ο-3ο Γυμνάσιο Νάπολης της Θεσσαλονίκης και είμαι ενθουσιασμένη αλλά και αγχωμένη που βρίσκομαι εδώ. Hi, I'm Daphne Blastari, I'm from Greece and I'm from Arsakios School and I don't really feel nervous but I'm happy to be here and all that and I'm having a great time meeting new people and from other countries and other cultures. It's really fun, I think. And that's all. I think I'm prepared for everything and I'm feeling good. Το όνομά μου είναι Μαρία Σπαΐ, είμαι από την Ελληνογαλλική Σχολή Ουρσουλινών και είμαι πολύ ενθουσιασμένη που είμαι εδώ στο KGL. Λίγο είμαι αγχωμένη για το τεστ, αλλά νομίζω ότι η πλάκα που είχε όλη αυτή η εκδρομή δεν έχει να κάνει με το τεστ, οπότε δεν ανησυχώ και τόσο πολύ. Γενικά πέρασα πολύ ωραία αυτή την πρώτη μέρα και είμαι σίγουρη ότι θα περάσω πολύ ωραία και τις υπόλοιπες. Είμαι ο Γιώργος Κασιάνης, είμαι ο δάσκαλος του Κωνσταντίνου και η αιτία που πήρε μέρος στο διαγωνισμό πέρσι. Θα ήθελα πρώτον να τον συγχαρώ και να προτείνω σε κάθε παιδί να πάρει μέρος σε αυτό το διαγωνισμό γιατί πραγματικά αξίζει τον κόπο. Αναστασίου Λεωνίδας από το 5ο Δημοτικό Σχολείο Ρόδου. Οι εντυπώσεις μας από την διοργάνωση ήταν άριστες. Τόσο για τα παιδιά, η συμπεριφορά από το προσωπικό ήταν άριστη κι αυτή, η φιλοξενία άριστη, τα παιδιά έζησαν μια πάρα πολύ μεγάλη εμπειρία. Στην αρχή υπήρχε μια δυσανασχέτιση από τους γονείς που θα έρθουν μόνοι, αλλά πραγματικά ήταν το καλύτερο που μπορούσαν να κάνουν γιατί τα παιδιά αυτονομήθηκαν. Μείναν μόνοι, κάναν τις παρέες τους, γνωρίστηκαν κατευθείαν με άλλα παιδιά και ήταν καταθουσιασμένα. Νομίζω ότι η διάχυση θα γίνει από τα παιδιά, θα είναι μια μεγάλη διαφήμιση όταν θα γυρίσουμε πίσω, να διαφημίσουμε το πρόγραμμα για τους υπόλοιπους μαθητές των επόμενων χρόνων, να τους πούνε για την εμπειρία, θα κάνουμε βιντεάκια για να δείξουμε πού πήγαμε και τι κάναμε όλο αυτό το διάστημα και νομίζω η συμμετοχή μας και τα επόμενα χρόνια θα είναι πάρα πολύ μεγάλη. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ για τη φιλοξενία. I'm Sini Karalambito. I'm a state teacher, an English state teacher in First Junior High School of Neapoli. It's been an honor to participate with the Greek team in KGL contest. It was a unique experience for me and my student, not only for the educational part,
but for enhancing speaking and social skills and bonding with other students and teachers from all over the world. Hello, my name is Stefania Srangeloudi. I'm a teacher at the Greek-French School of Ursulines in Athens. My student took part in this competition, the KGL competition, and she was lucky enough to enter the final stage. Her experience here was fantastic. She spent most time with children from other countries, and she really tested herself, her will, and her social and linguistic skills. So, because of the above, I mean, being able to enter a competition, build self-confidence, and improve your social skills, I do recommend the KGL competition, and I do hope that people and students will get the chance to be part of this lovely process. Thank you. Γεια! Είμαι η Ρούσα Τσουκαλά και σας μιλάω από τη Ζάκηθο με αφορμή τη δεύτερη συμμετοχή του σχολείου μας στον καταξιωμένο διαγωνισμό KGL. Θα θέλαμε να μοιραστούμε κάποιες σκέψεις μας μαζί σας. Η εμπειρία που έχουμε αποκομίσει από τις δύο συμμετοχές μας, πέρυσι και φέτος, στον διαγωνισμό KGL, είναι απολύτως θετικές. Καθώς οι μαθητές μας που έλαβαν μέρος μόνο θετικά έχουν εκφραστεί, τόσο για το πρώτο στάδιο που διεξήχθη στο σχολείο μας, όσο για το δεύτερο στάδιο, κάτι το οποίο άρεσε και πάρα πολύ στα παιδιά, χρειάστηκε να ταξιδέψουν στην πρωτεύουσα. Η περσινή μας, μάλιστα, συμμετοχή ήταν ιδιαίτερος ξεχωριστή και επιτυχημένη για το σχολείο μας, καθώς ο μαθητής μας Αναστάσιος Μιλωνάς κατάφερε να προκριθεί στον διεθνή διαγωνισμό, όπου και έλαβε την τρίτη θέση στο επίπεδο Β2, επιτυχία που έκανε όλη την ελληνική ομάδα υπερήφανη. Μάλιστα ο συγκεκριμένος μαθητής διεύρυνε σημαντικά και τους κοινωνικούς του ορίζοντες, αφού παρά τις αρχικές επιφυλάξεις του, ήρθε σε επαφή με παιδιά από διαφορετικά μέρη, διαφορετικές κουλτούρες, γεγονός που τον έκανε ιδιαίτερα χαρούμενο στο τέλος. Ευχόμαστε να μπορέσουμε να συμμετέχουμε στο διαγωνισμό και τα επόμενα χρόνια και να συμβάλλουμε και εμείς στην επιτυχία της διοργάνωσης από την ελληνική πλευρά. Εύχομαι καλή επιτυχία σε όλους τους μαθητές και ζήστε αυτή την όμορφη εμπειρία. KGL contest, it's worth it.